Αλλά για να πήγαινε για κούρεμα μετά. Αν είναι να κυρώνει τα αγγλικά και να πήγαινε το κούρεμα πριν νωρίζει να... Καλό! Μπράβο Μαρέ! Ναι, ναι. Αν μου τον κόλλει. Δεν φαίνεται η κάμερα του Μάρση. Δίπλα. Και θες να σου πω και το άλλο, είχες δίκιο γιατί το θα έκανε ο εισαγγελέας. Ναι, το είπε. Έχει το θέμα ότι εγώ δεν θα μπορέσω. Έλα. Δεν θέλω να κάνεις πέντε. Ναι, έρασε. Το πήρε. Πάσα, πάσα. Άκου, για να μην λέμε μαλακίες, τα 700-8 εκατομμύρια είναι και το τέτοιο, είναι και πεζοδρόμια και τέτοια. Μην κοιτάς το κονομικό, αλλά και πάλι είναι υπέροχο. Εγώ να την υπολογίσω να με τίποτα. Μάρμαρα έχει βάλει... Ναι ρε, εννοείται. Κάτσε τώρα, εγώ θέλω να δει κάνα τέτοιο. Αλλά πού... Μπράβο Γιάννο! Μπράβο ρε Γιάννη! Ποιος είναι ο Γιάννης? Εντάξει. Ο καλός ο άνθρωπος. Σασμάνα, η Σιν δεν υπάρχει. 2-2. Όχι ρε που Δύσκολο πλατό, η Σιν είναι, Σασμάνα όχι. Πάει γκολ. Τι ώρα θες, δεν ξέρω τώρα πώς θα είναι αύριο. Άσα! Μπράβο! Μπάσα. Όχι ρε μαλάκα. Μια φάση ένα γκολ. Δεν πάει λίγο σκηνικός. Όπως δεν μπορείς να φανταστείς πώς πάει. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Έρχεται εκεί ρε παιδιά. Αρχίζει ο Ανδρέας. Πολύ ωραία. Πολύ. Μπράβο ρε! Τι έπρεπε να κόψει αριστερά ή να πει. Γκολ, γκολ. Έλα ρε Άρο. Όχι. Γιατί που το άλλο που το βάλε. Όχι ρε, όχι ρε. Ωραία παλιά. Όχι ρε. Φάουλ! Πέρασε όλοι. Στηρίζει. Το φάγανε. Τράβα καλά. Πέναλτι. Γκολ! Μπράβο ρε Λούτσι. Λουτσιάνο, γελάρισε πάνω σου. Εγώ είπα για την προηγούμενη, γιατί ξέρω ότι είναι πολύ καλό στα Μια ώρα το βάλε, αλλά το βάλε. Έλα. Πήγαινε ρε νούμερο πίσω.
Μπράβο, Αλέξανδρε. Μου κακός μου. Μπράβο. Τόνιξ. Μπράβο. Μπράβο.